This is CNN Breaking News. Σε ρυθμό ΣΥΡΙΖΑ κινείται σήμερα το Manhattan λόγω της αντισυγκέντρωσης του κόμματος. Ας δούμε τι συμβαίνει. Ladies and gentlemen, όλη η αντισαμαρά συγκέντρωση ακόμη in the New York. Do not go away. I wanna wake up in a city that doesn't sleep. Να στον ήπια, τα άμαθε όλα η Ραχήλ. Ότι θα πας στο ΣΥΡΙΖΑ? Ναι γαμώ. Είναι όμως και κάτι ακόμα. Με έπιασε να τον παίζω με ένα βίντεο της Κωνσταντοπούλου. Oh my god! Είσαι ανώμαλος! Με συγχωρείτε, ποια από εσάς είναι η κυρία Σαμάνθα? Εγώ είμαι. Α, σας ψάχνει ο Τατσόπουλος του ΣΥΡΙΖΑ να σας πηδήξει. Αν το θέλει πολύ, ευχαρίστως. Ρωτάει, θα τον φάτε εδώ ή να σας τον τυλίξω για το σπίτι? ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ, σώσε μας ΣΥΡΙΖΑ. ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ, Τσίπρα δαγκωτό. ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ, σώσε